αυτοδιοικητικές εκλογές, Μάιος του 2014. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά που βρίσκεται κοντά μας στη Σούπερ Τηλεόραση και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων ο πολιτευτής των ανεξάρτητων Ελλήνων στη Χαλκιδική, ο κύριος Καμπάνης Κωνσταντίνος. Κύριε Καμπάνη, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Καμπάνη, να πω ότι ασχολείστε χρόνια με την αυτοδιοίκηση. Να πω ότι ήσασταν νομαρχιακός σύμβουλος και μάλιστα αντιπρόεδρος στο Νομαρχιακό Συμβούλιο. Ναι. Αντιπρόεδρος, θα το έλεγα αμέσως, στο Νομαρχιακό Συμβούλιο. Να πω ότι ήσασταν και δημοτικός σύμβουλος, πρώην δημοτικός σύμβουλος. Στον πρώην Δήμο Καλλικράτης. Βεβαίως. Επιδημαρχίας του κυρίου Ιωάννη. Όχι επιδημαρχίας του κυρίου Λαχταρίδη, αντιπολίτευσή μου. Α, ήσταν αντιπολίτευση. Μάλιστα. Με τον κύριο Γεωργαλά είχα κατέβει. Ναι. Μάλιστα. Είχατε κατέβει εσείς με τον κύριο Γεωργαλά. Μάλιστα. Αυτό εννοούσα. Και ήσταν επίσης και υποψήφιος στις προηγούμενες περιφερειακές εκλογές για περιφερειακός σύμβουλος με τον συνδυασμό του κυρίου Ψωμιάδη. Παναγιώτη Ψωμιάδη. Να πω ότι και στο επάγγελμα είστε και γιατρός. Ναι. Όλα αυτά λοιπόν τα λέμε, κυρίες και κύριοι, πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Και πολύτεκνος. Και πολύτεκνος. Και εκεί υπάρχει πρόβλημα τώρα, Παντού. Φοβερό πρόβλημα. Θέλω λοιπόν ένα μικρό σχόλιο πριν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για τις αυτοδιοικητικές εκλογές, σε λίγα λεπτά, το πολιτικό σας βασικά, για όσα ακούσαμε και είδαμε προηγουμένως. Και για τα θέματα υγείας, αν θέλετε, και για το γάλα, πυλώνας, βασικός, η κτηνοτροφία, καταστρέφει. Νομίζω ότι και σε προηγούμενη συνέντευξη που είχαμε μαζί εδώ πέρα στο στούντιο της Σούπερ Τηλεόρασης, είχα επισημάνει πριν το καλοκαίρι ότι υπάρχει μια κατάρρευση της κεντρικής πολιτικής σκηνής, τόσο από την κυβερνητική πλευρά όσο και από την πλευρά της αντιπολίτευσης. Η μεν κυβέρνηση παίρνοντας όλα αυτά τα αντιλαϊκά μέτρα, η δε αντιπολίτευση μη μπορώντας να προβάλλει μια πρόταση και να πείσει τον κόσμο. Και γι' αυτό βλέπουμε σε όλες τις δημοσκοπήσεις σήμερα ο κανένας να προηγείται όλων των αρχηγών και να υπάρχει μια διασπορά του λαού, μη έχοντας που ακριβώς να ακουμπήσει για να μπορέσει να σωθεί. Η κατάρρευση αυτή της κεντρικής πολιτικής σκηνής πιστεύω ότι φαίνεται καθημερινά με την ισοπαίδωση των πάντων. Ξεκίνησε από μια οικονομική κατάρρευση, η οποία οδήγησε σε μια κοινωνική εξαθλίωση, με αυτοκτονίες, με οτιδήποτε, και γίνεται μια ανθρωπιστική κρίση. Το βλέπουμε αυτό και στην υγεία και στην παιδεία και στη γεωργία. Δηλαδή, προεβδομάδος είχαμε το πρόβλημα ότι ήρθαν οι ξένοι να μας επιβάλλουν ότι πρέπει να πουλάμε το νοθευμένο γάλα, το νοθευμένο λάδι. Ότι έπρεπε, μήπως και δεν μπορούσε κάποιος να πάρει και το σπορέλαιο, να πάρει και το καθαρό το λάδι, και αν θέλει να τον έρχεται πιο οικονομικά θα μπορούσε στο σπίτι του να κάνει την οποιαδήποτε μίξη. Μάλιστα. Επέβαλαν αυτό το πράγμα δήθεν για να αυξήσουμε τις πωλήσεις. Και μην ξεχνάτε ότι το λάδι είναι ένας πρεσβευτής σοβαρός της Ελλάδος στο εξωτερικό. Και μάλιστα σήμερα πάρα πολλοί γεωργοί ασχολούνται με τη μεταποίησή του, τη συσκευασία, σε ωραίες συσκευασίες. Πολλά θα μπορούσαμε. Και τώρα έχουμε την κτηνοτροφία, έχουμε το πρόβλημα με το γάλα. Άλλοι κλάδι με το φρέσκο γάλα. Και θέλουν έτσι να σβήσουν και όλο το παραγωγικό ιστό που υπάρχει στην Ελλάδα. Μικρομεσαίοι, βιοτέχνες, βιομηχανίες έχουν κλείσει, η ανεργία έχει φτάσει στο 1,5 εκατομμύριο, έχουμε μειώσεις μισθών συντάξεων, νέοι που φεύγουν συνεχώς στο εξωτερικό. Γι' αυτό και σας είπα και προ καιρού ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πλέον καλείται ως θεμελιώδης θεσμός του δημόσιου βίου των Ελλήνων να παίξει το δικό της ρόλο και να οδηγήσει την Ελλάδα, αν μπορεί, να σωθεί αυτός ο λαός. Στην τοπική αυτοδιοίκηση θα πάμε, αλλά και σαν γιατρός θα ήθελα ένα σχόλιο και δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Θα πρέπει να σταματήσουμε να λέμε μεγάλα λόγια ή να κάνουμε βαρύδουπες δηλώσεις δημόσια, και πρέπει επειγόντως όλοι μαζί, εσείς, οι φορείς του τόπου, να κάνετε τα δύνατα δυνατά και να φέρετε γιατρούς. Γιατρούς θέλουμε. Ακριβώς, το ξέρετε πολύ καλά, είστε και εσείς γιατρός. Σας είπα πιο μπροστά ότι πλέον η κεντρική πολιτική σκηνή είναι υποκατάρρευση. Η τοπική αυτοδιοίκηση θα προσπαθήσει και πρέπει να προσπαθήσει και πρέπει να το κάνει, δεν υπάρχει άλλη ελπίδα, να μπορέσει ακόμα και στα ζητήματα υγείας
ζητήματα φαρμάκων, ζητήματα παιδείας θα παίξει το ρόλο της. Είτε με δημοτικά σχολεία, είτε δημοτικά όταν λέμε του Δήμου, όχι δημοτικής εκπαίδευσης, είτε με δημοτικά ιατρία, είτε με δημοτικά φαρμακεία, να κάνει τις παρεμβάσεις για να μπορέσει άνθρωποι οι οποίοι είναι ανασφάλιστοι να έχουν τα φάρμακά τους, να έχουν την υγεία τους, να μπορεί κάποιος γιατρός να τους δει. Όταν λέω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να παίξει το ρόλο της, θα φτάσουμε σε ικτρά σημεία. Ήδη βλέπουμε οι γιατροί να αμείβονται με χαμηλότερους μισθούς μέσα σε νοσοκομεία, με εφημερίες με 1.000 και 1.200 ευρώ. Τη στιγμή που έχουν ανοιχτεί, έχουν πάρει δάνεια, έχουν πάρει σπίτια και δεν μπορούν να επιβιώσουν στην Ελλάδα. Μάλιστα, είπατε προηγουμένως ότι μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να παίξει το δικό της ρόλο. Εγώ το έλεγα πάντα και το πιστεύω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού είναι το αποκούμπι του πολίτη. Εκεί θα απευθυνθεί ο πολίτης, στο Δημοτικό Σύμβουλο, στο Δήμαρχο, στον Αντιδήμαρχο. Το πιστεύετε αυτό σήμερα, λόγω λέω της κρίσης, της ύφεσης, της απαξίωσης της πολιτικής κεντρικής σκηνής. Διότι και όλους εσάς που ασχολείστε με την τοπική αυτοδιοίκηση ή θέλετε να ασχοληθείτε, σας έχουν ταυτίσει γιατί ανήκετε σε ένα πολιτικό χώρο. Θέλετε, δεν θέλετε. Με την κεντρική πολιτική σκηνή και η γενική αυτή απαξίωση, θέλω να μου πείτε αν σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές το έχετε νιώσει, γιατί γνωρίζω ότι περιοδεύετε τα χωριά του Δήμου Νέας Προποντίδας. Ερχόμαστε σε επαφή καθημερινή σχεδόν. Τι σας λέει ο κόσμος λοιπόν? Ο κόσμος είναι απογοητευμένος από τα πολιτικά κόμματα, έχει μια ελπίδα στην τοπική αυτοδιοίκηση, αυτό που σας είπα και πιο μπροστά, και πιστεύω ότι και στο χέρι του είναι βέβαια, η ψήφος του είναι χειρότερη και από σφαίρα. Γιατί με τη σφαίρα λέει σκοτώνεις κάποιον, με έναν άνθρωπο, με τη ψήφο σου μπορεί να σκοτώσεις γενιές ολόκληρες. Αν δεν επιλέξεις τους ανθρώπους που πρέπει να διοικήσουν αυτόν τον τόπο. Εγώ σας είπα και πριν το καλοκαίρι σε μια συζήτηση που είχαμε μαζί ότι θα ασχοληθώ με την τοπική αυτοδιοίκηση, ούτως ή άλλως ασχολιόμουν όλα αυτά τα χρόνια και πιστεύω ότι ο κάθε δημότης πρέπει να ασχολείται είτε σαν πολίτης, είτε σαν δημοτικός σύμβουλος, είτε σαν αντιδήμαρχος, είτε σαν δήμαρχος. Εγώ δεν πιστεύω ότι μόνο ο δήμαρχος μπορεί να προσφέρει στον τόπο, και από τη θέση του αντιδημάρχου και από τη θέση του δημοτικού συμβούλου και από τη θέση του πολίτη συμμετέχουμε, πρέπει να συμμετέχουμε καθημερινά για τα δρόμενα, για αυτά που γίνονται στον τόπο μας. Είτε με την συμβουλή, είτε με την πληροφόρηση που θα δώσουμε στους άρχοντες του τόπου, γιατί και αυτοί πρέπει να πληροφορούνται κάποια πράγματα τα οποία πέφτουν στην αντίληψή μας, αλλιώς δεν διοικείται αυτός ο τόπος. Μάλιστα. Άρα από ό,τι έχω αντιληφθεί, πλέον έξω τα κόμματα, αυτό το μήνυμα εισπράτεται από τον κόσμο, έτσι, έξω τα χρώματα, και ο κόσμος πλέον κοιτάζει πρόσωπα, κοιτάζει ανθρώπους για να μπορέσει να στηριχθεί αύριο. Δεν ξέρω αν το αποδίδω σωστά. Συμπέρασμα. Έτσι πρέπει να γίνει. Προσωπικά σας είχα πει ότι πριν από το καλοκαίρι είχα ενδιαφερθεί και είχα πει ότι θα ασχολιόμουν σαν δημοτικός σύμβουλος. Στην πορεία, επειδή υπήρξαν πολλές υποψηφιότητες, οι οποίες με καθησύχασαν κιόλας. Πάμε τώρα, ναι. Με καθησύχασαν κιόλας γιατί το θεώρησα πλούτο, αλλά είδα ένα πρόβλημα και γι' αυτό στις 9 Μαρτίου στο TV Χαλκιδική και στις 9 Νοεμβρίου και στις 14 στο κανάλι σας ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου ως υποψήφιος δήμαρχος για το Δήμο Προποντίδος. Μάλιστα. Και όλα αυτά ανακοινώσατε είχα ανακοινώσει τότε. Γιατί έβλεπα να υπάρχουν πολλές υποψηφιότητες που ήταν ένας πλούτος, αλλά από την άλλη μεριά δεν υπήρχαν πολλές προτάσεις, προγραμματικές εναλλακτικές προτάσεις διακυβέρνησης του Δήμου, δηλαδή δεν δίναν τη δυνατότητα οι διάφοροι υποψήφοι το να διαλέξει ο απλός ο κόσμος ένα πρόγραμμα, μια πρόταση για το πού θέλουμε να πάει ο Δήμος και για το πώς θέλουμε να πάει αυτός ο Δήμος. Αυτό το πράγμα για μένα ήταν οπισθοδρόμης, ήταν φτώχεια. Το να έχεις πολλούς ανθρώπους υποψήφιους για τη θέση του Δημάρχου, γι' αυτό όταν κατέθεσα την υποψηφιότητά μου, έχω τα ίδια χαρτιά εδώ πέρα, έχω τις ίδιες προτάσεις, τις σκέψεις μου όλες γραμμένες, κατατεθειμένες, τις είπα και από το ραδιόφωνο, τις είπα και εν περιλήψει και από τα κανάλια τα τηλεοπτικά, και παραμένω σταθερός στις θέσεις μου. Στις θέσεις και στις απόψεις. Όμως σήμερα και για πρώτη φορά δημοσιοποιείτε στους συνδημότες σας, στο Δήμο Νέας Προποντίδας, ότι πλέον έχετε αλλάξει θέση, δεν είστε πλέον υποψήφιος δήμαρχος, αλλά θα μας το πείτε εσείς. Και το λέω εγώ με απλά λόγια ότι συνεργάζεστε με τον υποψήφιο δήμαρχο, τον κύριο Μανώλη Καρά. Ναι.
Αυτό είναι. Πιστεύοντας ότι ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε δημότης, όπως και εγώ στο Δήμο Προποτίδος, μπορούμε να προσφέρουμε σε αυτόν τον Δήμο από οποιαδήποτε θέση, είτε από τη θέση του Δημάρχου είτε του Δημοτικού Συμβούλου. Γι' αυτό αποτραβήχτηκα από τη διεκδίκηση, βλέποντας ότι υπήρχαν 8-9 υποψηφιότητες και δημιουργώντας μια σύγχυση στον κόσμο, γιατί ο κόσμος δεν ήξερε πού να πάει. Άνθρωποι, όχι από τα κόμματα, αλλά τουλάχιστον σε ίδιους χώρους περίπου, είχαν προβληματιστεί στο πού να πάνε. Και άνθρωποι που ήθελαν να ασχοληθούν με την τοπική αυτοδιοίκηση δεν ασχολιόντουσαν, γιατί υπήρχε μια σύγχυση και μάλιστα δεν υπήρχαν ξεκάθαρες προγραμματικές προτάσεις. Ο Μανώλης ο Καράς, αντιδήμαρχος, πρώτος αντιδήμαρχος στο Δήμο Προποτίδος, έχοντας μια πλατφόρμα ενασχόλησης με τα κοινά πράγματα, γιατί μέσα από τη διοίκηση, εγώ δεν λέω ότι αυτή η διοίκηση ήταν η ιδανική, ήταν η τέλεια, με την έννοια την εξής. Αν ήταν η άριστη διοίκηση, δεν θα χρειαζόταν να ασχολιόμασταν οι υπόλοιποι με το Δήμο Προποτίδος. Θα είχε πάρει το δρόμο του, θα καθόμασταν εμείς στα σπίτια μας και θα βλέπαμε να έχουμε την ανάπτυξη, να έχουμε μια σωστή πορεία και όλα όμορφα και καλά. Μάλιστα. Πιστεύω όμως ότι υπήρχαν αρκετά προβλήματα, έγιναν προσπάθειες σοβαρές από αυτή τη δημοτική διοίκηση. Στεκόμαστε, εγώ ούτως ή άλλως αυτή τη δημοτική διοίκηση. Στη συνέχεια. Ναι, βεβαίως. Αυτή τη δημοτική διοίκηση και προεκλογικά και μετεκλογικά στάθηκα στο πλευρό της, προσπάθησα με τη γνώμη μου, με συμβουλές. Αλλού εισακούστηκα, αλλού δεν εισακούστηκα, δεν έχει σημασία. Το θέμα ήταν ότι ασχολιόμουν σε καθημερινή βάση σχεδόν στο να προτείνω κάποια πράγματα στους δημοτικούς άρχοντες. Έκοψε όμως τον ερμό της σκέψης σας, ναι, διότι μιλούσατε πώς αλλάξατε και θα είστε πλέον, θα συνεργαστείτε με τον Κάναμε μια προγραμματική συμφωνία. Ο κύριος Καράς, συναντηθήκαμε. Τον έδωσα όλες τις σκέψεις μου και τις προτάσεις μου, τις διάβασε, τις είπε «Κωνσταντίνε, τις αποδέχομαι, έχω τις ίδιες σκέψεις, μπορούμε με καινούριο αίμα μέσα στη σύνθεση της ομάδος αυτής που θα διεκδικήσει αυτή η παράταξη, η δημοτική παράταξη θα διεκδικήσει με σοβαρό τρόπο την διοίκηση του Δήμου, να μπει και καινούριο αίμα και να προχωρήσουμε μπροστά». Μάλιστα. Έτσι λοιπόν συμφωνήσατε. Έτσι και εσείς αποσύρετε την Η μόνη συμφωνία μας ήταν καθαρά στο πώς θα λειτουργήσει ο Δήμος. Δεν υπογράψαμε χαρτιά, συμφωνήσαμε, συζητήσαμε, ούτε θέσεις πήραμε, ούτε ανταλλάξαμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι κυριολεκτικά αυτό που με ενθουσίασε με τον Μανώλη τον Καρά είναι ότι αποδέχθηκε ότι πρέπει να αλλάξει μια πορεία, να γυρίσουμε σελίδα στα πράγματα του Δήμου. Έχουν τεθεί κάποιες σοβαρές βάσεις, έχουν γίνει και λάθη, πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα, αλλά πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε μπροστά για το καλό όλου του τόπου. Άρα λοιπόν ο κύριος Κωνσταντίνος Καμπάνης πλέον είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό του Μανώλη Καρά. Μάλιστα. Αυτό δημοσιοποιείται σήμερα επίσημα, ναι. Πλέον εξηγήσατε εν μέρη τους λόγους και εγώ ρωτώ ευθέως. Αυτή την απόφαση σίγουρα υπάρχει ένα διάστημα που την έχετε λάβει. Δεν είναι θέμα λίγων ημερών. Όχι, δεν είναι θέμα λίγων ημερών. Γιατί υπάρχει ένα αρκετό διάστημα, διότι ως υποψήφιος δήμαρχος για το Δήμο της Νέας Προποτίδος είχα δημιουργήσει μια ομάδα ανθρώπων. Ναι. Όφιλα πρώτα σε αυτούς να τους ενημερώσω, όχι να το μάθουν από την τηλεόραση. Ενημερώθηκαν όλοι για τις θέσεις μου, για την καινούργια πορεία, γιατί αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι το καλό του τόπου και δεν είναι το να είμαι δήμαρχος ή αντιδήμαρχος. Έστω και απλώς δημοτικός σύμβουλος, θέλω να βοηθήσω αυτόν τον τόπο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν το αποδέχτηκαν οι συνεργάτες σας να είστε δημοτικός σύμβουλος με υποψήφιο δήμαρχο Νέας Προποτίδας τον κύριο Μανώλη Καρά. Ασφαλώς όχι όλοι. Κάποιοι επέλεξαν κάποιους άλλους υποψηφίους, αλλά παραμένουμε φίλοι. Δεν έχει καμιά σημασία. Δημοκρατία είναι δημοκρατία. Δεν κάνουμε ομάδες να τους τραβούμε. Νομίζω ότι δεν καθοδηγείται κανένα σήμερα και δεν πρέπει να καθοδηγείται. Όλοι έχουμε ευθύνη των πράξεών μας και πρέπει έτσι να λειτουργούμε. Θέλω τώρα να μου πείτε, μου είπατε ότι κάποιοι αποτραβήχθηκαν από την ομάδα σας διότι διεφώνησαν. Στον κόσμο, που σίγουρα το ανακοινώσατε, ναι. Στους πολίτες, στους δημότες σας, πώς αντιδρούν, ποια είναι τα μηνύματα που εισπράτετε σήμερα? Εκείνο που εισπράττω εγώ είναι ότι έγινε μια σωστή επιλογή.
πάνω στον υποψήφιο δήμαρχο τον Μανώλη τον Καρά. Σίγουρα δεν μπορούσε να συνεχιστεί αυτό το αλαλούμ με 8-9 υποψηφιότητες. Νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι το δέχτηκαν με χαρά. Εκείνο που ενδιαφέρει τους ανθρώπους είναι ότι να διεκδικούμε για το Δήμο μας απέναντι και στην κεντρική πολιτική σκηνή και στην περιφέρεια και στις Βρυξέλλες, να διεκδικούμε με έναν καθημερινό αγώνα, γιατί η διεκδίκηση δεν είναι να το λες μια φορά. Εγώ αυτό που υπόσχομαι και αυτό που έχω τονίσει και στο Μανώλη τον Καρά, ότι και αύριο σαν δήμαρχος εγώ θα διεκδικώ για το λαό της Προποντίδος, ακόμα και απέναντι στο Μανώλη τον Καρά. Μάλιστα. Θέλω να πω το εξής. Υπήρχαν πολλά προβλήματα και πολλές φορές τα κουβεντιάσαμε και μαζί για τον Δήμο Νέας Προποντίδας. Όσον αφορά την λειτουργία, εσείς βιώσατε σοβαρότατα προβλήματα στην Δημοτική Ενότητα Καλλικράτειας, όπου εκεί ζείτε. Εκεί είναι η οικογένειά σας, εκεί είναι ο τόπος σας. Ναι. Και ρωτώ ευθέως, όλα αυτά μπορούν να αλλάξουν? Και το λέω με ποια έννοια? Με την έννοια, γιατί σας άκουσα προηγουμένως να μιλάτε για νέα άτομα τα οποία θα συμμετέχουν, και εγώ ρωτώ, επιβάλλεται, ναι, θα συμμετέχουν νέα άτομα ή θα έχουμε άτομα τα οποία ήδη ήταν στη σημερινή δημοτική διοίκηση? Νομίζω ότι η οποία ομολογουμένως μπορεί σε κάποια σημεία να πέτυχε, αλλά σε κάποια σημεία, το ομολογούμε όλοι, έγιναν λάθη. Και όλοι υπόκεινται σε κριτική δημόσια. Έτσι είναι ακριβώς. Νομίζω ότι η σημερινή δημοτική διοίκηση κατέβαλε κάθε δυνατή προσπάθεια με όλες τις δυσκολίες που είχε. Σίγουρα κάπου πέτυχε, κάπου είχε προβλήματα. Γι' αυτό λέω ότι χρειάζεται ένα καινούριο αίμα να μπει με καινούργιες απόψεις, με καινούργια όρεξη για δουλειά και με δύναμη για να πάει μπροστά αυτός ο τόπος. Έχω την εντύπωση ότι με το Μανώλη τον Καρά δήμαρχο, αυριανό δήμαρχο, μπορούμε σε όλες τις θεματικές ενότητες με καινούργιες άξονες κατεύθυνσης, δράσεις και στόχους να μπορέσουμε να γυρίσουμε σελίδα στο Δήμο. Στα προβλήματα που είχαμε στη Δημοτική Ενότητα Καλλικράτειας, εγώ συμμετείχα σε αυτό το διάστημα και κάποιους μήνες στη διοίκηση της ΔΕΙΑΚ. Υπάρχουν πράγματα τα οποία νομίζω... Σοβαρά θέματα τα οποία νομίζω ότι πολύ εύκολα μπορούν να λυθούν. Ένα απλό ζήτημα. Δεν ξέρω, όταν μπήκα εγώ στην διοίκηση της ΔΕΙΑΚ, το πρώτο που ρώτησα ήταν πόσο νερό αντλούμε και πόσο τιμολογεί η ΔΕΙΑΚ. Το να αντλείς 2 εκατομμύρια κυβικά και να τιμολογείς 1 εκατομμύριο και να χάνεις 1 εκατομμύριο κυβικά, νομίζω ότι κατευθείαν λέει πολλά πράγματα. Ότι μπορούν να γίνουν διορθωτικές πράξεις, γιατί για να αντλείς 2 εκατομμύρια κυβικά σημαίνει ότι δαπανάς σε συντηρήσεις αντλιοστασίων σε ηλεκτρικό ρεύμα διπλάσια χρήματα από ό,τι για να αντλήσεις το 1 εκατομμύριο κυβικά. Μάλιστα. Άρα θα μπορούσες να μειώσεις κατευθείαν την τιμή του νερού προς τους δημότες και να κάνεις και κάποιες κοινωνικές παροχές μέσω του νερού. Για μας, και το λέω αυτό είναι μια μέσα από τις συμφωνίες που έχουμε με τον Μανώλη τον Καρά, νερό ίδρευσης δεν κόβεται. Για μας το νερό είναι πολιτισμός, είναι καθαριότητα, είναι υγεία. Μάλιστα. Θα διευκολυνθούν άτομα τα οποία έχουν χαμηλά εισοδήματα, που είναι αυτό, ή πολύτεκνες οικογένειες με ένα διαφορετικό τιμολόγιο, είτε τρίτεκνες οικογένειες είτε μονογονεϊκές οικογένειες. Νομίζω ότι θα μπορέσουμε να ασκήσουμε μια πολιτική, κοινωνική και για όλους αυτούς που σας ανέφερα, αλλά και για την παιδεία και για την υγεία. Αυτό σε γενικές γραμμές είναι και το πλάνο, είναι το όραμά σας και ο στόχος που θέτετε, συν το ότι πρέπει να διεκδικήσει ο Δήμος Νέας Προποντίδας ευρωπαϊκά προγράμματα. Νομίζω ότι το ΕΣΠΑ, το οποίο δεν έχει γίνει. Το ΕΣΠΑ το 14-20, έχω την εντύπωση και ήδη το μελετάμε πάρα πολύ καλά. Ναι. Είμαστε σε επαφές. Το 14-20 έχει τη δυνατότητα βέβαια πάντα να γνωρίζουμε ένα πράγμα, ότι είναι ανταγωνιστικά τα πλαίσια του ΕΣΠΑ. Δηλαδή δεν πρόκειται να χαριστεί τίποτα σε κανέναν. Όποιος έχει ολοκληρωμένες μελέτες, έτοιμες και όριμες μελέτες, θα πάρει λεφτά. Θα μπει στο πρόγραμμα και θα πάρει λεφτά. Εμείς θα διεκδικήσουμε κυριολεκτικά πάνω σε αυτό. Σκεφτόμαστε να κάνουμε ενδοδημοτική αστική συγκοινωνία, η οποία θα διευκολύνει την καθημερινότητα του πολίτη και μάλιστα μέσω ΣΔΙΤ, χωρίς δαπάνη του Δήμου, με σύμπραξη ιδιωτών και δημοτικής αρχής. Μέσω ΣΔΙΤ που λέμε. Μέσω ΣΔΙΤ. Αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται να είναι ένας επιχειρηματίας. Μπορούν να είναι πολλοί επιχειρηματίες οι οποίοι να συμμετέχουν στο φορέα αυτό. Τέλος πάντων, υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα. Εγώ θέλω να ρωτήσω ευθέως τον κύριο Καμπάνη Κωνσταντίνο. Εάν αύριο
εκλεγείτε, είστε στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν ξέρω με ποιο αξίωμα, και είναι δήμαρχος και ο κύριος Μανώλης Καράς. Θα ψάξετε, θα αναζητήσετε ευθύνες, διότι δεν έγιναν κάποια πράγματα, τα αυτονόητα για μένα που είναι η καθαριότητα και ο φωτισμός, οι λακκούβες, τα αυτονόητα. Αυτά είναι αυτονόητα. Τα αυτονόητα που δεν θα έπρεπε να τα συζητάμε. Και όμως βλέπετε ότι σε καθημερινή βάση ήταν σοβαρότατα προβλήματα και έπρεπε και εμείς να τα δώσουμε στη δημοσιότητα αφού είχαμε καταγγελίες πολιτών. Και κλείνω ότι τι θα γίνει με τη Μαρίνα, τι θα γίνει με το λιμάνι, τι θα γίνει με τις ναυταθλητικές εγκαταστάσεις. Αν τα έχετε κουβεντιάσει, αν είναι στην ατζέντα σας. Θέματα σοβαρά και κυρίως μιλώ για το λιμάνι αλλά και για τις ναυταθλητικές εγκαταστάσεις. Να ξεκινήσω από το πρώτο, για τη διαφάνεια. Για τη διαφάνεια, από το πρώτο που είπατε. Βεβαίως. Πρώτα, στόχος μας και συμφωνία μας είναι ότι για να ξέρει και ο κόσμος... Θέλω να δω τη σκέψη σας δηλαδή. Για να ξέρει και ο κόσμος του Δήμου Προποντίδος. Και απευθύνουμε στο λαό της Προποντίδος αυτή τη στιγμή. Ότι το πρώτο που έχω ζητήσει από τον Μανώλη τον Καρά και θα εφαρμοστεί άμεσα είναι η ζωντανή μετάδοση όλων των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό με τη νέα θητεία, αν εκλεγείτε. Με τη νέα θητεία, ασφαλώς. Για το τι έγινε όμως, θα ψάξετε να δείτε. Για να σας πω το εξής. Επειδή ο κάθε δημότης οφείλει να γνωρίζει, είναι απέτησή του να γνωρίζει τις θέσεις του κάθε Δημοτικού Συμβούλου μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, και ακόμα και στα θέματα διαφάνειας και ακόμα στα θέματα, γιατί όταν θα μας ρωτήσει κάποιος δημότης τι κάνετε με κάποιο προηγούμενο που έχει ακουστεί ότι έγινε κάτι. Μάλιστα. Δεν μπορείς να τον πεις εσύ ότι θέλεις ως Δημοτικός Σύμβουλος, θα πρέπει να σε ακούσει να το λες μας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Να το θίγεις αυτό το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό το να μεταδίδονται μέσα από το διαδίκτυο και μέσα από την τηλεόραση ζωντανά οι συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου για να έχει... Είναι κανόνες... Εννοείται από τους τηλεοπτικούς περιφερειακούς σταθμούς που υπάρχουν στην Χαλκιδική. Εγώ μιλάω για το Super TV και το TV Χαλκιδική, εδώ τα τοπικά κανάλια. Ότι επιβάλλεται να μεταδίδονται ζωντανά από αυτούς τους σταθμούς οι συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Για μένα το θεωρώ ύψιστο αγαθό για τη δημοκρατία μας, γιατί θα υποστούμε την κρίση του απλού δημότη για την κάθε μας θέση. Πάντως, δηλαδή κάποιοι όχι να ψηφίζουν άλλα και να λένε έξω άλλα. Εγώ επιμένω και θέλω με μία λέξη. Όσον αφορά... Θα καταγγείλετε αν δείτε ή διαπιστώσετε ότι κάτι δεν πήγε καλά σε κάποιο θέμα. Παραδείγματος χάρη, αν υπήρξε ολιγορία για τη μη λειτουργία ακόμη της Μαρίνας, για το αν υπήρξε ολιγορία για το ότι σχεδόν χάσαμε, ενώ υπήρχαν τα χρήματα εκατομμύρια, τις ναυταθλητικές εγκαταστάσεις, για το ότι δεν έγινε τίποτε με το λιμάνι και μια σειρά. Ή γιατί δεν ασκήθηκε ένσταση, μαζί το κουβεντιάζαμε, για τη Σαχάρα που χάθηκε το φιλέτο της Σαχάρας, μιας πανέμορφης έκτασης στην Καλλικράτεια που ζείτε. Έχω την εντύπωση ότι... Σας βάζω πολλά μαζί, βάλατε πολλά θέματα, μαζί, αλλά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Αν ένα θέμα, αν έμπαινε σαν θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπου θα μπορούσαμε να το κάνουμε πλήρη ανάλυση, θα έλεγα ότι η γραμμή Αιγιαλού, μια που αναφέρεται τη Σαχάρα, που έγινε το 70, και η δεύτερη γραμμή Αιγιαλού που έγινε το 2002, αυτές οι δύο γραμμές, εγώ το πρώτο που θα ζητούσα να ήταν εφαρμογή επί εδάφους, αυτό που είπαν επί χάρτου. Μάλιστα. Άρα υπάρχει αυτή η ζώνη. Από εκεί και πέρα, το οτιδήποτε δεν είναι νόμιμο πρέπει να ακολουθεί τη διαδικασία την πρέπουσα. Και ό,τι δεν είναι νόμιμο. Επειδή μας πιέζει ο χρόνος ασφυκτικά, φαντάζομαι και για τη Μαρίνα και για τις ναυταθλητικές, όλα αυτά θα τα ελέγξει ο κύριος. Έχει υποβαθμιστεί και το λιμάνι των Μουδανιών εδώ πέρα. Τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Τώρα, κλείνοντας, αφού σας ευχαριστήσω θερμά, θέλω έτσι, σε μισό λεπτό όμως, ένα μήνυμα στους φίλους σας, στους συνδημότες αν θέλετε, του Δήμου Νέας Προποντίδος. Εγώ καλώ τους δημότες και τις δημότισσες του Δήμου Προποντίδος να στηρίξουν το συνδυασμό του Μανώλη του Καρά, στον οποίο θα συμμετέχω με κάθε δύναμη, και να έχουν εμπιστοσύνη ότι θα αγωνιστώ προσωπικά, διεκδικώντας
για το Δήμο, για την καθημερινότητα του πολίτη, θα διεκδικώ με έναν καθημερινό αγώνα. Εκείνο που ζητάω βέβαια από όλους τους δημότες και τις δημότισσες, γιατί η υπόθεση του Δήμου δεν είναι η υπόθεση ενός ανδρός, είναι πολλών ανδρών και γυναικών, με την ψήφο τους να διαλέξουν τους καλύτερους σε κάθε συνδυασμό όπου και αν ψηφίσουν. Πιστεύω ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να ψηφίσουμε το φίλο μας ή το ξάδερφό μας ή το συγγενή μας. Πιστεύω ότι πρέπει όλοι να δούμε πολύ σοβαρά την υπόθεση του Δήμου, γιατί όπως σας είπα και πιο μπροστά, ότι είναι ένας θεμελιώδης θεσμός και μια ελπίδα για την κοινωνία μας, για το αύριο των παιδιών μας. Μάλιστα. Κύριε Καμπάνη, σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι πάνω απ' όλα καλή δύναμη και φυσικά κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι.